Καλημέρα, καλησπέρα Minecrafters και σήμερα είμαστε στο Happy Wheels Part 5. 5. Και σήμερα θα παίξουμε γενικά ό,τι έχει σχέση με Left 4 Dead. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο που είναι το Left 4 Dead 2. Ναι. Left 4 Dead με rating. Ωραία. Όπως βλέπουμε αυτό είναι το καλύτερο Left 4 Dead. Οκ. Πάμε. Δεν ξέρω. Με τα ηχητικά εφέτα πάμε πολύ καλά. Δεν ξέρω αν εσείς τα ακούτε ή κάτι παρόμοιο. Λόγω τα ακούω και είναι πανέμορφα. Το καλύτερο εφέ είναι το Too dangerous. You must have many raid to make the door open. Ναι. Και θέλει restart το level. Oh god. Normal zombie. Έλα τώρα. Έλα. Δεν το συζητήσουμε. Μπο. Left 4 Dead 2. Oh yeah. Θα το παίξουμε με τον Jack Norris. Γιατί προ. Δεν φαίνονται τόσο καλά τα Left 4 Dead όπως βλέπω. Weapons. Κοίτα, δεν θα μ' άρεσε τόσο περίλα, είχε τέτοιες γρίπες. Ναι, γεια σας. Πες μου το έχεις κολλήσει έτσι, πραγματικά δεν κάνω πλάκα. Ναι, γεια σας. Γιόλο. Μου τα έχετε κολλήσει όλα αυτά που λέτε, δεν μπορώ. Boomer. Omi G, safe house. Ναι, ναι. Oh yes. Κόζεμπρο. Λοιπόν, το 2 το demo. Εδώ μεταξύ γράφουνε demo, λες και έχουνε βγάλει. Beware chapter smoker. Οκ. Σπίτερ. Ναι. Πώς σας το πέρασε αυτό? Καλά, εντάξει, δεν θα το δώσω καν σημασία. Left 4 Dead 2. Ναι, ούτε demo. Τσάκα νωρίς. Λοιπόν, your body has dead by zombies. Bam. Save the boy. Ναι. Περπατά κανονικά σαν άνθρωπο, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Να σέβεσαι την ανθρωπότητα. Ναι. Ναι. Οκ. Δεν τα βλέπω πολύ καλά τα Left 4 Dead εδώ πέρα. Elvis out of gas. Ναι. Ναι. Πάμε τέλεια. Για τώρα. Guns here. Ναι. Αυτό είναι λίγο καλύτερο. Kill. Ρα. Whispering cracks. Όπα. Γιατί πάντα γέροι είναι τα ζόμπι, δηλαδή. Beep beep. You started. Look for. Okay. Night fail. Which midnight. Oh. Hold your gun. Hey, watch it. Ωραία φαίνεται αυτό. Λοιπόν, έτσι μπράβο παιχνίδι, μπράβο. Ωραία. Good job. Ναι, το πέρασα. Φαίνονταν λίγο δύσκολο, αλλά εντάξει. Left 4 Dead 2 πάλι. Bitch. Οκ, οπότε εδώ, όπα. Whoops. Και έτσι πετάμε τα... Bullshit. Συγγνώμη. Εντάξει, βάλε το φαίνεται. Δεν μοιάζει καν για Left 4 Dead. Left 4 Dead, ωραία. Σκό Left 4 Dead. Όχι, αυτό φαίνεται ωραία. Αυτό φαίνεται ωραία. Πώς πλάκα. Τι έγινε. Πρέπει να... Girl brains.
Πηδάω! Ωραία. Πω, πρέπει να προσέχω έτσι. Ναι, Left 4 Dead παίζει με zombies. Οχ, κάτι θα έχει εδώ, κάτι θα έχει εδώ και φοβάμαι, κάτι θα έχει εδώ και φοβάμαι. Ναι, Raid for Part 2. Destination unknown. Όχι, θα με έβρισκες. Θα με έβρισκες. Left 4 Dead Part 2. Α, δεν είναι από τον ίδιο. Δεν πειράζει. Οχ, από τον ίδιο παίζει να είναι. Παίζει, γιατί μοιάζει. Λίγο. Brains. Α, ναι, όταν πέφτουμε πατάμε control. Το ξέχασα. Πήγε από το πατί. Λοιπόν, όταν πέφτετε να ξέρετε, πατάμε το control, αλλιώς είναι λίγο fail το βασικό. Πρέπει να πατήσω control για να μην σπάσει τα πόδια μου. Λοιπόν, brains. Boom! Help me. Brains, food. Food. Γιατί κάνεις να κολλάει. Οκ, δεν κολλάει. Κάτι είχε πάθει εκείνη την ώρα. Vision of... Όπα. Go. Why are you here? Go and save house and beat the level. First, play in my garden. Oh, thanks for playing my map. Ah. Ah, οκ. Κάτι έχει και από εκεί πέρα, αλλά δεν πειράζει. Left 4 Dead Hunter. Oh, Hunter. Κουκού. You survive, OMG. Α, τον αφήνεις να πάει, όπα. Ναι, το κατάλαβα. Το κατάλαβα. Λοιπόν, έλα. Όχι. Δεν είναι δίκαιο τώρα αυτό, έλα. Έτσι, ωραία. Είδατε ρε. Δεν φωτέ το part 2. Όχι, νομίζω αυτόν εκείνο το part 1, ναι. Ωραία. Don't move, όχι. Αχ! Ναι. Τι είναι αυτά! Ναι. Don't move. Ναι, θα σε ακούσω κιόλας. Good job, you actually... Μα δεν πηδά... Α, πρέπει να πάρω... Κατάλαβα. Σπάς τα πόδια σου έτσι. Μα δεν... Οκ. Τι να πω. Θέλει αυτόν. Σπαστικό πράγμα. Ήθελα να το φρακάρω, αλλά το ποδήλατο μου έπαθε. Κρατράκ. Πού είναι αυτός ο μάτσο. Πότε δεν είδε ότι του χρειάζεσαι. Μη. Και τώρα έμαθα ότι προχωράει και έτσι. I can't believe. She's so... Ναι. Μόνο το μπροστά χρειάζεται, αλλά όταν θα πετύχει το ψηλά... Σπε... Είδες. Όχι πάλι. Λυπήσουμε. Ναι. Move, go slow. Αυτός που δεν παθαίνει τίποτα. Ο άτρωτος. Ή κάπως έτσι. Όχι, ήθελα να το φρακάρω. Να δεν βρες. Πήγα παραλίγο να πω να το χακάρω, αλλά δεν ξέρω για ποιο. Δεν ξέρω καν γιατί το είπα. Δεν θα το χάκαρα για κανένα λόγο. Όχι! Να πάρει, πώς το πέρασα την πρώτη φορά. Όχι, έσουμε. Πω, ένα πράγμα. Δεν πειράζει, θα φάμε.
Left 4 Dead 2 παρά 6. Ναι, με κόβω να πηγαίνω πάλι με αυτό. Ζω... Ζω, δεν ξέρω τι πράγμα που Left 4 Dead. Οκ. Ναι, ας με. Δεν κάνω έτσι ακριβώς στο ζώο, αλλά anyway. Είναι ο γρήγορος τρόπος μου, κατά κάποιον τρόπο. Δεν ξέρω αν ακούγομαι καν πριν. Τι γίνεται τώρα, έτσι όπως πάμε. Έτσι κάνουμε μεγάλα βήματα. Α, κάπου μας βγάζει. Κάπου. Downhill. Δεν μπορώ να πάω να το δω, δεν μπορώ να πηδήξω. Καλά, τέλος πάντων. Left 4 Dead, ok. Τσεκρώνεις φυσικά. Holy shit, the zombies run. Help me, please. Ναι. Preview, ok. Preview. Slow down, it's boomer. Α, και το έχω ακούσει για το boomer και έτσι. Και δεν ξέρω που Left 4 Dead. Απλά έχω δει λίγο από σχέδιο Β. Anyway. Κάτι θυμάμαι. Α, ναι. Όχι. Ξέρω πράγματα. Είσαι εκείνος που τους γλύφει και αφήνει κάτι πράσινα. Δεν θυμάμαι. Τσεκνώρισε. Χα. Bitches. Boxes. A smoker. Όπα. Όχοχο. Εσύ πρώτη. Ναι. Δεν θέλω να κάνω preview. Θέλω να παίξω. Bridge, όχι. Το κάτι μου λέει το bridge. Κάτι με κυνηγάει νομίζω. Περιμένω να το δω. Νομίζω ότι κάτι με κυνηγάει. Α, ναι, αυτό με κυνηγάει. Τίποτα. Μη. Και θέλει να το περάσω αυτό. Left 4 Dead. Θα έκανε ένα level με Slender, αλλά... Πάλι εσύ. God please. Okay. Κάτι θυμάμαι. Ναι. Και για κάποιο λόγο μου μπήκε μια μπάλα μέσα. Θα του ατυχήσει. Οκ. Ομιετζέ. Help me. Brains. Λοιπόν, να δω έτσι κανένα ωραίο που να φαίνεται. Λοιπόν, ας μείνω εδώ πόσα λεπτά είμαστε. Αν είμαστε στα μέτρα, λοιπόν 13 λεπτά, ναι βρε. Λοιπόν, ακούστε θα κάνουμε. Θα παίξουμε λίγο εδώ, ωραία. Αχ, όμως είχα παίξει κάποια και... λίγο. Εδώ. Κάτι μου λέει ότι είναι. Ναι. Παίζουμε Slender στα Harvey Wheels, πόσο όμορφα. Παίζουμε το αυτό στον Slender τώρα. Page, κοίτα. Πάνε όμορφα, τόσο όμορφα. Damn it. Αυτό είναι και καλά Troll Slender. Είναι και καλά αυτός ο Slender. Και... Όπα. Δεν μου άρεσε αυτό. Και ο γιος είναι ο Slender, έτσι. Για να μην τον εμφανίζει τώρα θα γίνει κάτι τέλος και δεν μου άρεσε αυτό καθόλου. Δεν μου αρέσει καλύτερα να τον βλέπω όλη την ώρα παρά να έχει ησυχία. Okay.
Ναι. Το Super Mario τίποτα. HD, αχ, πόσο ωραία. Πόσο μ' αρέσει. Αχ, ναι, αυτό το έχω παίξει. Ναι. Δείτε πόσο όμορφο είναι. Ναι. Τον ήχο να μην έκανε. Α. Μη φοβάσαι, παιδιά, δεν είναι. Dead end. Και τώρα μόλις γυρίσει θα είναι πίσω. Dead end. Ναι. Ναι. Αυτό είναι, δεν έχει κάτι. Λοιπόν, demo 8 pages. Welcome to Slender the 8 pages. Can you make this 8 pages? Oh. Α, δεν τον αυτό. Εντάξει. Αυτός που το έφτιαξε δεν ήξερε πολλά από Slender. Damn, this one it's okay. Δεν το βλέπω. Α. Αυτό το key. Damn. You will... Εντάξει. Εντάξει, είναι το ναυτικό από εδώ. Εγώ σου λέγω... Αφού το περάσεις, μετά γίνεται κανονικά. Damn it, this one is okay. Πήρα το okay. Ωραία, περνάμε. Όπα. Πρέπει να... Πήδαμε. Ωραία. Όταν, όσο πάει μεγαλύτερος. Μέσα αυτό. Ένα λομπός. Win. Οκ, ωραίο ήταν. Φίλε, τα πρώτα είναι πολύ... Slenderman Woods, κάτι έχω ακούσει αυτό το Woods. Slenderman. Τι βάζει και Slenderman. Ρε, το unlock part 2. Thanks, good job, okay. Slenderman. Τι πανέμορφα ηχητικά εφέ. Ναι, έκανα ρέτ και δεν έγινε τούτο. Ωραία, Slenderman. Όχι. Δεν θέλω να δω records τους. Ωραία, πάνω να το παίξω. Πολύ σοβαρό φαίνεται. Αυτό είναι το διαράγω, έτσι. Does anyone? No watches, no eyes. Εντάξει, δεν τον άκουσα. Οπότε συνεχίζουμε. Guys. Το ξέρω. Τώρα κάτι θα εμφανιστεί πάλι. Do not go this path. Ξέρω εγώ τώρα κάπου εδώ. Κοντρόλ για την ακρίβεια. Πάρτε κοντρόλ. Ωραία. Αμπλα. Όχι τρομακτικό. Ωραία. Το Victor. Slenderman Forest. Okay. Chuck Norris. Yeah. Welcome to Slenderman Forest. Fuck! Ναι, εντάξει. Δεν έχει και κάθε φото. Okay. Τι έκανα. Χαχα. Ξέρεις. Πλάτσα. Ωραία, και το τελευταίο Slenderman. Το τελευταίο και το καλό που λέμε, έτσι. Slender, είσαι εδώ, έλα εδώ μισή. Εντάξει, το αυτό. Bullshit. Αυτό ήταν, το ξέρω. Αυτό δεν προχωράει. Λοιπόν. Ωραία, Slenderman, για πάμε να δούμε εδώ. Αυτό το έχω παίξει. Το έχω παίξει και κάτι μου λέει ότι δεν είναι ωραίο. Run.
Α, όχι, είναι αυτό που πηδάς, ναι. Τιμάμαι, τιμάμαι. Ναι, έχει μια βόμβα και πρέπει να πηδήξεις. Εδώ που βλέπετε βόμβα. Όπα, λίγο να σιώσω τα μάτια μου. Ωραία. Ποιος τα βλέπω, ωραία. Ναι. Πάρε το κάπου, όχι. Καθάρω. Να σιώσω τα μάτια μου, πιο αργά. Οκ. Ναι. Extra play. Ευχαριστώ, Slenderman. Slenderman, πάρτε ένα, οκ. Πάμε εδώ. Slow. Ναι. Πιστέψτε με, αυτό είναι το καλύτερο. Και το καλύτερο δεν σημαίνει ότι είναι και ωραίο. Red for the Part 2. Μακάρι. Thanks. Slenderman Part 2. Happy. Λοιπόν, ο Magma 2000. Magma 2000. Όχι, μπορεί απλά να μην έχει καλό rating. Εγώ έβαλα αυτά που έχουν καλά rating. Ωραία, Part 2 να δούμε τι Part 2 είναι αυτό. Α. Θεός. Εντάξει, δεν είναι τρομακτικό, δεν είναι τρομακτικό, δεν είναι τρομακτικό. Εντάξει, δεν είναι τρομακτικό. Part 3, it's your choice. Θα κάνω red για Part 3. Ωραία. HD, αυτό θυμάμαι. Ναι. Λοιπόν, αυτό θα το παίξουμε στο επόμενο part. Ωραία. Μπορώ να γράψουμε στα σχόλια αν θέλετε να το παίξουμε πραγματικά αυτό. Δεν σας λέω, είναι αρκετά τρομακτικό αυτό. Λοιπόν, 22 λεπτά, εντάξει. Φτάνει. Λοιπόν, αυτά. Θα συνεχίσουμε το Slender και την επόμενη φορά. Οπότε, μέχρι την επόμενη φορά, τα λέμε.